Μισό λεπτό. Παρακαλώ.
Φραγκενστάιν, το τέρας του πόλου μας. Θα δείτε την παράσταση Φραγκενστάιν που ήρθε στην πόλη μας. Δεν νομίζω. Φραγκενστάιν, το τέρας του πόλου μας. Τι ξέρετε για το Φραγκενστάιν? Το τέρας. Φραγκενστάιν, το τέρας του πόλου μας. Κάποιοι λένε ότι ο μύθος του Φραγκενστάιν είναι η αληθινή ιστορία μιας παρέας αλχημιστών που το 1817 καταφέραν να γυρίσουν από τους νεκρούς. Εσείς, τι λέτε? Τίποτα. Φραγκενστάιν, το τέρας του πόλου μας. Κόντεψες να με πατήσεις. Το ξέρω. Διαφημιστικό. Εσύ διαφημίζεις το θεία σου του Φραγκενστάιν. Ναι, γιατί? Είμαι δημοσιογράφος στο τοπικό κανάλι. Έχω ήδη κλείσει συνέντευξη με αυτόν τον θεία σου. Καλό. Εσύ. Θες να σε πάω κάπου? Όχι. Στο θέατρο? Ο θεία σου είναι ήδη εκεί. Ήρθαν. Θα περάσεις από εκεί τώρα. Έτσι λέω. Περίσπασαν μερικά φλάιερ. Θα τα επιστρέψω. Θα έρθεις μαζί μου. Δεν νομίζω. Λέγεται. Εγώ είμαι. Α, Αντέλ, πού βρίσκεσαι? Στο γνωστό μπαρ, κερνά σαμπάνια. Πρωινιάτικα. Τρελάθηκες. Δεν υπάρχει καλύτερη ώρα, ένα ποτήρι μόνο. Έχω δουλειά. Πρέπει να μιλήσουμε. Πριν πας στη συνέντευξη. Τι τρέχει? Έχω νέα σημαντικά. Θα έρθεις? Εντάξει, αλλά μόνο για λίγο. Περιμένω. Να είμαι κι εγώ. Δεν άρχισα. Όχι. Δίψα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Πώς πάει? Καλά. Λοιπόν, γιατί τόσο βιασύνη πρωινιάτικα? Πρόσεξες τους πελάτες εδώ μέσα. Κυκλοφορούν όλοι τους αντέρατα. Δεν νομίζω. Δεν μας κοιτάνε περίεργα. Όχι. Τι είναι τόσο πήγον? Νομίζω πως πιάσαμε λαβράκι με αυτό το θείασο του Φραγκενστάιν. Η τύπη είναι αλόγωτη. Φαίνεται να εμφανίζονται σε μια πόλη και μετά να εξαφανίζονται. Έτσι ξαφνικά. Χωρίς να αφήνω κανένα ίχνος πίσω τους. Ούτε καν μια φωτογραφία τους. Υπάρχουν εκατοντάδες αναφορές για αυτούς εδώ και δεκαετίες, αλλά ούτε μια φωτογραφία τους. Περίεργο. Γίνεται ακόμη πιο περίεργο. Δηλαδή, Υπάρχει μια παλιά κριτική ενός
Γερμανού κριτικού θεάτρου. Γράφει για αυτούς. Αυτός ο Θίασος είναι αληθινός και καταραμένος. Συγγνώμη. Σημαίνει αληθινά καταραμένος. Μόνο από αυτή η κριτική γράφτηκε το 1817. Ίσως να έχω κρατήσει το όνομα του θείου σου και το ρεπερτόριο. Και απλά να αλλάζουν θαπείοι. Υπάρχει και κάτι ακόμα. Τι? Ένα blog. Μπορεί να το διευθύνουν οι ίδιοι, δεν ξέρω. Ή κάποιοι φανατικοί θαυμαστές τους. Λέγεται η νόσος του Φράγκενστάιν. Ψάξτε το. Έχει τα πάντα για αυτούς. Εκεί μέσα. Εκτός φυσικά από φωτογραφίες τους. Η νόσος του Φραγκενστάιν. Και... Verdammt. Εντάξει. Πάντως αν δεν είναι τρελή. Διαφημίζονται τέλεια! Έχω ρηγήσει. Τι έγινε με εκείνο τον εφιάλτη που είχες? Το ξεπέρασες? Δεν έχω τι να ξεπεράσω. Πιστεύεις ακόμα ότι τον έζησες πραγματικά? Ναι. Φυσικά. Εξάλλου, από εκείνη τη νύχτα, κάποιοι με καταδιώκουν. Κάποιοι μου κρύβουν την αλήθεια. Πρέπει να φύγω. Ναι. Να βγούμε κανένα βράδυ. Τα έχουμε πει αυτά. Καλώς την. Άρισα λίγο. Δεν πειράζει. Σε περιμένω στο στούντιο 2. Τέλειο. Ήρθες. Συγγνώμη, Μπορίσα. Είσαι έτοιμη τουλάχιστον? Νομίζω πως να. Χρειάζεσαι μακιγιάζ? Όχι. Όλα καλά. Λοιπόν, προετοιμασία συνέντευξη θείου Φραγκενστάιν. Εγγραφή στούντιο. Συνέντευξη θειά σου Φράγκενστάιν. Πρόλογος. Πάμε. Όμως πριν μιλήσουμε από κοντά με τους αιώνες, όπως φαίνεται πρωταγωνιστές αυτού του θεία σου, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Γυρίζοντας πίσω τότε. Το 1817. Όταν η Μέρι Σέλι, συγγραφέας του μυθιστορήματος Φραγκενστάιν,
Ο άντρας της, ο ποιητής Πέρσελη και ο Λόρδος Μπάιρον συναντιόντουσαν κρυφά στο αφεντικό του Λόρδου Μπάιρον στην Ελβετία, γεμιούνταν στα απόκριφα κείμενα των αλχημιστών Κορνέλιο Αγρίπα, Αλβέρτου Μάγνους και Παράκελσου. Ήθελαν παθιασμένα να απαλλάξουν τους ανθρώπους από το θάνατο. Ο νεαρός γιατρός Βίκτορ Φραγκενστάιν τους ήταν απαραίτητος, μια και οι γνώσεις του στην ιατρική, τον γαλβανισμό και την αλχημία θα έκαναν το πάθος τους πραγματικότητα. Δηλαδή να δώσουν ξανά ζωή στους νεκρούς. Με την επιμονή του Λόρδου Μπάιρον και των Σέλι, τελικά ο νεαρός γιατρός Βίκτορ Φραγκενστάιν πίστηκε και τους επισκέφτηκε στο αφεντικό του Λόρδου Μπάιρον κοντά στη λιμνή. Κατ. Τι έγινε? Κάποιο βραχικύκλωμα. Θα έπεσε η τάση του ρεύματος. Είμαστε εντάξει, συνεχίζουμε κανονικά. Γράφουμε. Ναι. Προετοιμασία συνέντευξη θεάσου Φραγκενστάιν πρόλογος. Εγγραφή στούντιο. Γυρίζουμε. Όμως, στη μικρή πόλη γύρω από τη Λίμνη άρχισαν ξαφνικά οι δολοφονίες. Οι κάτοικοι εξαφανίζονταν μυστηριωδώς. Οι υποψίες των κατοίκων στράφηκαν αμέσως στους ενίκους του χροντικού του Λόρδου Μπάιρον, που ήδη είχαν αρχίσει τα πειράματά τους με τον ηλεκτρισμό. Σε μία νύχτα, το αρχοντικό του Λόρδου Μπάιρον, η περίφημη βίλα Ντιοντάντη, πυρπολήθηκε από τους εξαγριωμένους κατοίκους που επέσαν. Ο Λόρδος Μπάιρον και η Σέλι κατάφεραν και έφυγαν από την Ελβετία. Ο Λόρδος Μπάιρον κρύφτηκε στην Ελλάδα. Ο ποιητής Πέρσελη πνίγηκε στις ακτές της Ιταλίας. Η γυναίκα του Μέρι Σέλι επέστρεψε στο Λονδίνο και δεν ξαναβγήκε ποτέ από το σπίτι τους. Ο μύθος λέει ότι ο νεαρός γιατρός Βίκτορ Φραγκενστάιν ζει ακόμα και το ίδιος κατάφεραν να γυρίσει από το θάνατο. Πρόλογο συνέντευξη θεάσου Φραγκενστάιν Κατ. Το έχουμε. Ευχαριστώ. Τελείωσα. Ναι. Είμαι στο θέατρο. Σήμερα είναι πρεμιέρα. Βλέπετε τα πρώτα πλάνα. Μοιάζει πράγματι ο ίδιος θείασος να περιοδεύει από τότε. Από το 1817. Για και πάλι. Γεια. Έβγες ξαφνικά. Γιατί? Έτσι. Περάστε. Περάστε. Εισιτήριο. Πλάκα μου κάνεις. Όχι. Ποιο εισιτήριο? Αφού έχω κανονίσει ραντεβού για τη συνέντευξη. Είναι το πρώτο. Φέρνει γόρι. Πόσα θες? 20. 10 γράφει.
Δώστε μου! Δώστε! Δώστε! Με ποιος θα μιλήσω? Είναι μέσα. Σε περιμένω. Παίρνα. Τι κάνεις εδώ? Συνέντευξη. Δεν θα γίνει. Γιατί? Δεν ξέρω. Τώρα μου το είπαν. Με δουλεύεις? Όχι. Να έρθω μετά. Θα σε βρω εγώ. Πότε? Θα σε βρω. Πες μου. Φύγε. Σου αρέσουν τα τέρατα? Κοίτα το τέρας. Περίμενε. Βίλιαμ, πού είσαι? Βίλιαμ! Είδε κανείς ένα αγόρι? Ήταν εδώ. Βίλιαμ! Θέλετε βοήθεια? Βίλιαμ! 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 Τι κάνεις?
messages. William. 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 αδελφός μου πέθανε. Πεθάνω κι εγώ. Δεν θέλω να πεθάνω. Δεν θέλω. Δεν θέλω να πεθάνω. Δεν θέλω. Τι κάνεις εδώ? Σου είπα. Θα σε βρω. Η συνέντευξη? Δεν θα γίνει. Γιατί? Περιμένουν. Κάποιον ακόμα. Θα έρθεις. Πού? Θέλω να σου δείξω. Κάτι.
είσαι κι εσύ στο θείο σου? Ναι, Γιατί δεν μου το είπες? νόμιζα πως το ήξερες. Έψαξα σε όλο το ίντερνετ. Δεν βρίσκω ούτε μία φωτογραφία σας. Τι κάνετε? Κρυβόσαστε? Μπορεί. Έχεις ερωτευτεί ποτέ? Δεν νομίζω. Δηλαδή δεν ξέρω. Εγώ ναι, αλλά δεν θυμάμαι. Ούτε πότε, ούτε πια. Και τι θα κάνεις? Θα περιμένω μέχρι να τη βρω ξανά. Και αν δεν τη βρεις? Μην το λες αυτό. Δεν ξέρεις τι σημαίνει. Ακόμα και τα τέρατα μπορούν να βρεθούν. Φτάνει κάποιος να τα περιμένει. Φτάσαμε. Είναι εκεί, σε εκείνο το κτίριο. Σε περιμένει. Ποιος? Κάποιος που θέλει να σου μιλήσει. Ήταν κι αυτό στο θεία σου. Κάποτε. Αλλά έφυγε. Θα σου πει πολλά. Δεν θες να μάθεις? Θέλω. Πήγαινε. Είναι κάποιος εκεί? Συγγνώμη. Μην τρέπεσαι. Πέρασε. Κάτσε. Οι κόρες μου λείπουν. Αλλά θα έρθουν όπου να είναι. Μου είπαν πως θέλετε να μου μιλήσετε. Για το ρεπορτάζ που κάνω. Φυσικά. Αλλά πρώτα πες μου. Εσύ πρέπει να είσαι νέα, ναι. Πράγματι. Εγώ είμαι μεγάλο.
Περιμένω να πεθάνω. Μη μιλάτε έτσι. Σας άφησαν μόνο. Καμιά φορά οι τυφλοί βλέπουνε περισσότερα. Έλα. Έλα. Κάτσε. Κάτσε. Τι μπορώ να κάνω για σας? Τίποτα. Είναι αργά για μένα. Απλά. Θα ήθελα να ξέρω γιατί ενδιαφέρει. Γιατί ενδιαφέρεσαι τόσο πολύ για αυτή την ιστορία. Τον Φράγκενστάιν. Βλέπω ένα όνειρο. Έναν εφιάλτη δηλαδή. Κάθε μέρα τον ίδιο. Ναι. Είναι σαν κάποιος να σε προειδοποιεί για κάτι, ναι. Κάπως έτσι. Τότε. Πες μου, Τίποτα σημαντικό. τα όνειρα πάντα σημαίνουν κάτι. Μπορεί. Δηλαδή δεν είναι και απαραίτητο. Εγώ! Είμαστε σε αυτό το όνειρο. Του κορισμού. Είμαστε ζωντινοί νεκροί. Τι λέτε? Τι συμπέρνω. Λοιπόν, πού ανήκουμε εμείς? Στους ζωντανούς ή στους νεκρούς? Πάνω ή κάτω, πες μου. Εσύ πες μου. Φύγε! Φύγε! Με τρόμαξες. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ? Έχω κάνει 20 κλήσεις στο κινητό σου, γιατί δεν το σηκώνεις. Ήμουν στη συνέντευξη με το θεία σου. Δηλαδή, δεν κατάφερα να τους μιλήσω τελικά. Όχι με όλους. Γι' αυτό σε παίρνω. Ανησύχησα. Προσπάθησα να σε προλάβω πριν πας. Τι συμβαίνει? Πάμε μέσα καλύτερα. Να το πούμε σαν άνθρωποι, κάνει κρύο. Εδώ μένεις. Έχω ένα μήνα που τον νίκησα. Και το που ενδιαφέρθηκες να περάσει μια βόλτα. Έχω δουλειές. Όλοι έχουμε δουλειές. Εξάλλου, δεν σε έχω αφήσει ποτέ μόνη σου. Σε κανένα ρεπορτάζ.
Κάτι κάνω κι εγώ. Συγγνώμη. Μόλις πάρω τη συνέντευξη θα έρθω. Στο υπόσχομαι. Έλα μέσα να ζεσταθείς! Για λίγο. Θα σου κάνει καλό. Σε παρακαλώ. Έστω. Για πολύ λίγο, έτσι. Έλα! Λοιπόν, πώς φαίνεται? Πραγματικά καλό. Έχω ακόμα μερικά κουτιά. Αλλά που θα πάει, θα τα συμμαζέψω κι αυτά. Πάντα ίδια. Ωραία, ωραία. Είσαι εκεί. Ναι. Δεν με συνήθισες. Προσπαθώ. Τι κάνεις? Άστο, άστο. Άστο. Εδώ. Φύγε, φύγε. Άντε, άντε. Ξέρω. Αυτά τα πράγματα δεν αλλάζουν ποτέ. Μόνο μετά το θάνατο. Θα πιεις κάτι? Όχι. Τι συμβαίνει, θα μου πεις? Τώρα. Πιο εκεί. Μπράβο. Λοιπόν. Οι τύποι του θειά σου έχουν τρελαθεί. Ανέβαλα στο blog του στη μία φωτογραφία σου μετά την άλλη. Και μάλιστα επεξεργασμένες. Σαν να είναι παλιές φωτογραφίες. Ή τίποτα σπρώμαυρες από το παρελθόν. Πότε έγινε αυτό? Πριν από λίγο. Μπορεί και τώρα. Να κοίτα. Κοίτα. Εδώ δες. Το blog που διαφημίζονται, που λέγαμε, η νόσος του Φραγκεστάιν. Το θυμάμαι. Κοίτα εδώ δες. Γιατί να κάνουν κάτι τέτοιο? Και πότε τις βρήκαν αυτές τις φωτογραφίες μου, το εγώ δεν τις θυμάμαι. Μέχρι τώρα υπήρχαν μόνο κείμενα και κριτικές στο blog τους. Και τώρα οι φωτογραφίες σου είναι σε κάθε σελίδα του. Δεν ξέρω τι να πω. Ίσως να θέλουν να εκμεταλλευτούν τη διαφήμιση που θα τους προσφέρεις. Ή να σε μπλέξουν σε κάτι. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι τρελή. Οι serial killers. Οι φαντάσματα. Τι σημασία έχει?
Πάντως αυτό που γίνεται είναι πολύ παράξενο. Έμπλεξαν με λάθος άνθρωπο. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι? Έτσι, απαλάκια. Είσαι σίγουρη πως δεν τους έχεις ξανασυναντήσει ποτέ? Τι είναι αυτά που λες? Φυσικά και είμαι. Ούτε που τους ξέρω. Εξάλλου, δουλεύουμε μαζί σε αυτό το ρεπορτάζ. Αν τους ήξερα, δεν θα στο κρυβά. Δηλαδή δεν τους έχεις δει ποτέ ξανά? Ούτε καν στο παρελθόν? Για θυμίσου. Για παράδειγμα, σε εκείνον τον εφιάλτη που είχες και τον έζησες σαν να ήταν αληθινός. Μπου. Είσαι σίγουρη πως δεν ήταν κανείς τους εκεί? Πως δεν μπήκαν ποτέ στα όνειρά σου? Έχεις τρελαθεί. Τι? Αυτές τις ιστορίες δεν κυνηγάμε εξάλλου. Τα πατάδες, εμείς θα τις ψάχνουμε. Καιρό τώρα και τι. Και αυτή είναι εδώ μπροστά μας. Θες να πεις πως πιστεύω? Ότι είναι από τότε οι ίδιοι οι άνθρωποι? Πως ο Δίος στο Φρακέστα είναι αληθινός. Καταραμένος. Θέλω να πω πως όποιος κυνηγάει τις σκιές μπορεί κάποτε να γίνει και ο ίδιος σκιά. Ίσως. Εγώ τη συνέντευξή μας. Πρέπει να φύγω. Περίμενε. Να ξέρεις πως θα είμαι εδώ. Ό,τι και αν συμβεί. Σε ευχαριστώ. Και να σηκώνεις το κινητό σου. Αυτή η τύπη το πρωί στο μπαρ. Έμοιαζαν πράγματι σαν τέρατα. Οκ. Το ξέρεις. Μπορεί να έρχεται κάτι κακό. Τότε θα μας βρει μπροστά του. Δεν είναι ήδη εδώ. Τι σε ανησυχεί, Βίκτορ? Τι φοβάσαι? Αυτή η νύχτα. Θα περάσει. Δεν είμαστε ασφαλείς. Βίκτορ! Δεν μπορούσα νωρίτερα. Είχε κίνηση. Ορίστε. Συγγνώμη που άργησα. Σας ξέρω. Άστα αυτά. Έκανα κόπο για να το πάρω. Τι θέλετε? Διάβασέ το. Σε παρακαλώ. Πριν να είναι αργά.
Γεια. Μία τεκίλα. Σήμερα δεν σερβίρουμε τεκίλα. Μόνο κοκτέιλ λόγω της βραδιάς. Ο Φλόρ λέγεται. Φλόρ Πάραλος Μάρτυρος. Ποιος θα σ' αρέσει. Κερασμένο. Πότε είναι η πρεμιέρα? Σήμερα σε 9. Θα έρθω.
Μου άρεσε πολύ αυτό που είδα. Εξάλλου, τα τέρατα με συγκινούν. Το κάτω-κάτω όλοι τέρατα δεν είμαστε. Όπως και όλοι εδώ μέσα. Νομίζουν πως είναι άνθρωποι. Όμως αν δουν τη σκιά τους, και είναι το τέρας πίσω τους, μέσα τους. Τους ακολουθεί, αλλά δεν το βλέπουν. Πώς θα το καταλάβουν? Αργά ή γρήγορα όλοι θα κοιτάξουμε κάποτε στις σκιές. Και τότε κάτι θα μας περιμένει και μας εκεί. Έτσι δεν είναι? Πώς βρέθηκες εδώ? Διαφημίζω την παράσταση. Και γιατί με έστειλες εκείνο τον τύφλο άντρα? Σου είπα, για να γνωρίσεις κάποιον ακόμα από τον θεία σου. Με δουλεύεις? Όχι, Τότε γιατί γεμίσετε με φωτογραφίες μου το blog σας? δεν ξέρω. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Σοβαρά? Ναι, Θέλω να τις κατεβάσετε. δεν έγινε και κάτι. Ας πούμε ότι σε συμπαθήσαμε. Εξάλλου από αυτή την ιστορία του Φραγκενστάιν μπορεί να γίνεις πλούσια. Ίσως και να είναι αληθινή. Λες, Διάβασα αυτό και θα μάθεις. Μερολόγιο δεν είναι? τώρα μου το έδωσαν. Και εμένα μου το έδωσαν. Παλιά. Δεν με νοιάζει. Πάντως μου άρεσε. Το διάβασα. Τα γούστα μας δεν ταιριάζουν. Όχι. Οι ψυχές μας όμως μπορεί να ταιριάζουν. Αλήθεια. Ξέρεις αν οι ψυχές πεθαίνουν? Όχι. Ούτε κι εγώ πάλι. Πάω να κατεβάσω τις ψυχές. Τις φωτογραφίες ήθελα να πω. Είσαι καλά? Συγγνώμη. Μην πίνεις τόσο. Το βεσά. Στο βάθος. Ρίξε λίγο νερό στο πρόσωπό σου. Βοηθάει.
Τι κάνετε εσείς εδώ? Με παρακολουθείτε? Ποιες είστε? Τι σας έκανα? Κορίτσι, πού μιλάς? Τις ξέρεις? Ποιες? Αυτές. Καλύτερα να φύγεις. Έλα. Οι άλλοι σε περιμένουν ήδη στο θέατρο για τη συνέντευξη. Καταφέραμε να μαζευτούμε όλοι αυτή τη φορά. Σκέφτηκα να σε ειδοποιήσω. Θα έρθεις? Ναι. Μην αργήσεις. Θα σε περιμένουμε. Α. Και κάτι ακόμα. Οι άλλοι δεν φταίνε. Ορίστε. Δεν φταίνε, λέω. Δεν έφταγα ποτέ. Ποιοι? Οι άλλοι. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε τόσο που σας βλέπουμε. Περάστε. Σας περιμένουν. Ήρθα για τη συνέντευξη. Για τη συνέντευξη? Μα αφού είστε το τιμόμενο πρόσωπο. Μάλλον με μπερδεύετε με άλλη. Ποτέ. Εξάλλου, θα σας αναγνώριζα παντού. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ελάτε. Από εδώ. Είναι όλοι και σας περιμένουν. Περάστε. Περάστε. Τι γίνεται εδώ? Σε περιμέναμε. Όπως πάντα, σε κάθε πόλη, σε κάθε πρεμιέρα. Πότε πρόλαβες να έρθεις εσύ? Όλα γίνονται με λίγη καλή θέληση. Εξάλλου είναι το παραδοσιακό μας δείπνο πριν από την πρώτη παράσταση. Το ξέρεις ότι μας αρέσει να τηρούμε τις παραδόσεις. Δεν θα γίνει συνέντευξη. Δεν χρειάζεται. Σήμερα είναι η πρεμιέρα, το ξέχασες. Ο υπόλοιπος θείασος δεν άντεξε την αναμονή. Ετοιμάζονται ήδη.
Δώσε μας την κάμερα. Δεν τη χρειάζεσαι πια. Αν ακουμπήσετε την κάμερα, θα καλέσω την αστυνομία. Δεν θα σε βοηθήσει. Δώστε μου. Τι κάνεις? Έλα μαζί μας. Έλα. Κάτσε. Το ημερολόγιο που σου έδωσα, πρέπει να μου το επιστρέψεις κι αυτό. Σε παρακαλώ. Όλα καλά, όλα καλά. Θα είναι μια υπέροχη πρεμιέρα. Αυτή την πόλη τη συμπάθησα από την πρώτη στιγμή. Σας θυμάμαι. Είστε ίδιοι στην αφίσα. Καλύτερα να συστηθούμε λοιπόν. Να μας θυμηθείς κάπως περισσότερο. Με τον νεαρό από εδώ έχετε γνωριστεί. Είναι ο γιος μου. Ο νεαρός γιατρός Βίκτορ Φράγκενστάιν. Από εδώ η σύζυγός μου. Η Βαρόνη Καρολάιν Μποφόρ. Και μητέρα του Βίκτορ φυσικά. Α, και επιστήμας Νταντά. Συστίν Μόριτς. Εγώ είμαι ο Βαρόνος Άλφονς Φράγκενστάιν. Και ο μικρός μας γιος, ο Βίλιαμ Φράγκενστάιν, είναι ήδη με τους άλλους και ετοιμάζεται. Νομίζω τον έχεις γνωρίσει κι αυτόν. Του αρέσει να παίζει στα πατάρια. Βίλιαμ. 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 Βλέπω ότι όλοι παίζετε καλά τους ρόλους σας. Όχι μόνο αυτός. Τουλάχιστον βγάζετε καθόλου λεφτά. Τόσο ώστε να επιβιώνουμε. Μπήκατε ξαφνικά στη ζωή μου σαν τα φαντάσματα. Γιατί το κάνετε αυτό? Για να σε βοηθήσουμε. Δεν ήθελες να μάθεις την πραγματική ιστορία μου? Του Φραγκενστάιν. Θα τη μάθεις. Φτάνει να γυρίσεις εκεί που ανήκεις. Δεν ανήκω πουθενά. Γιατί δεν έχεις την κατάσταση? Πριν να είναι αργά. Για ακόμα μία φορά. Τι λέτε? Είναι ώρα να θυμηθείς. Εξάλλου σε λίγο θα έρθει ο κόσμος. Πότε θα ξεκινήσουμε την παράσταση? Μην είσαι αδύναμη. Για όλους μας ήταν δύσκολο. Ειδικά για εμάς. Στο κάτω-κάτω εσύ τον βρήκες. Ποιον? Το γιο μου, εσύ ίδια δεν τον έπεισες. Ποιος τον πλησίασε πρώτος? Ποιος τον έβαλε να τα κάνει όλα αυτά? Ποια? Τότε το 1817. Πώς μπορώ να ξέρω τι συνέβη το 1817? Πρώτα και σε ένα σπίτι και ύστερα κλαις τα ερείπια. Μα δεν τον λυπάσαι? Τα έκανε όλα για σένα. Για να μην σε πάρει κανείς από κοντά του. Ήταν ακόμα νέος, μόλις είχε μπει στην ιατρική πρωτοετής φοιτητής. Μόνο που του άρεσε η φιλοσοφία, η αλχημία και ο ηλεκτρισμός. Εκείνη την εποχή πιστεύαμε ότι ο ηλεκτρισμός ήταν η φωτιά που θα ζέστενε τους ανθρώπους, όμως γινόντουσαν και τόσα πειράματα. Κάποιοι επιστήμονες είχαν πιστέψει ότι μέσα στα νεύρα των ανθρώπων υπάρχει ένας ζωώδης ηλεκτρισμός που όταν ενεργοποιηθεί μπορεί να ξαναζωντανέψει τα νεκρά όντα. Πως η αλλαγή από το θάνατο στη ζωή και από τη ζωή στο θάνατο είναι κάτι που κατακτιέται. Ο ηλεκτρισμός έμοιαζε να είναι η γέφυρα που θα ένωνε τους ζωντανούς με τους νεκρούς. Μόνο που ήθελε να φτάσουν στο Θεό. Και τα κατάφεραν. Όταν φτάσεις στο Θεό δεν κοιτάς κάτω. Ήταν ακόμα νέοι, δεν μπορούσαν να προβλέψουν τις συνέπειες. Μη μιλάς ευγενικά, δεν της αξίζει. Σε ερωτεύτηκε. Αράφορα. Του πήρες τα μυαλά. Ο Λόρδος Μπάιρον και η Σέλεϊ έφυγαν, δεν άντεξαν. Εσύ έμεινες και τον κράτησες. Τον έκανες τέρας. Ζωντανό τέρας. Έκανε ό,τι του ζητούσες. Όλα τα καπρίτσια σου. Πρώτα τα πειράματα με τον ηλεκτρισμό. Κι ύστερα η φόνη.
Ο τυφλός επιστάτης μας, ο Ντελασί. Οι δυο του κόρες, η Αγκάθα και η Φελίσια. Τα δύο αγόρια της υπηρέτριας, ο Τζέικοπ και ο Τζέρεμι. Η οικονόμος της οικογένειάς μας, η Αντέλ και τόσοι άλλοι. Χρειαζόσουν τα πτώματα. Ήταν απαραίτητα για τα πειράματα, αλλά και πάλι. Δεν σου έφτασαν τα κουφάρια τους. Μετά συνέχισες με εμάς, με τους συγγενείς του. Την οικογένειά του. Πρώτα τον έβαλες να σκοτώσει εμένα, τη μητέρα του, ύστερα τον πατέρα του. Ακόμα και το μικρό του αδερφό, το Βίλιαμ. Το δικό μου Βίλιαμ, τον ήθελες νεκρό. Ήταν τόσο νέος, δεν του άξιζε να πεθάνει. Ήθελες να ζήσεις για πάντα. Να εκδικηθείς! Τον Μπάιρον, τους έλεγε εμάς όλους ήμασταν εμπόδιο για να μοιάσεις στο Θεό και να γυρίσεις από το θάνατο. Όσοι αρνήθηκαν, πέθαναν! Και μετά ξαναγύρισαν. Νεκροί! Είστε τρελοί. Πρέπει να φύγω. Μην αντιστέκεσαι, είναι ανώφελο. Φύγετε από μπροστά μου. Τώρα είναι αργά. Φύγετε. Πιάστη. Πιάστην! Ωραία. Θα το κάνω εγώ. Πάλι εγώ. Έλα πίσω! Εσύ μας έκανες έτσι. Ανεβάζουμε το δικό σου μερολόγιο. Ζωντανή νεκρή, ένας θείος τεράτων. Έτσι δεν μας κυνηγάνε. Ακόμα και τα τέρατα μπορούν να έχουν αξιοπρέπεια αν κρύβονται. Ο θείασος είναι καλή κρυψώνα. Φτάνει. Γυρίσαμε από το θάνατο. Όλοι. Και δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Μείναμε ζωντανοί νεκροί. Εγώ, οι άλλοι. Και εκείνη. Ποια? Εκείνη. Το δημιούργημά μου. Η αραγωνιαστικιά του. Η Ελίζαμπεθ Λαβέντσα. Δεν σου θυμίζει τίποτα αυτό το όνομα? Τη σκότωσες κι αυτήν. Ναι. Την έκανες τέρας. Πρέπει να πεθάνει κανείς για να γίνει τεράς. Πάψτε. Μπορούσες επιτέλους να ζήσεις για πάντα. Πάνω στα δικά μας λείψανα. Σταματήστε. Αυτό δεν ήθελες, Ελίζαμπεθ? Να ζήσεις για πάντα. Λοιπόν θα ζήσεις. Αλλά νεκρή. Μαζί μας. Και μαζί με όλους όσους δολοφόνησες. Εσύ κι αυτός. Ο γιος μου. Ελίζαμπεθ. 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 Δεν είναι τίποτα, το παθαίνεις καμιά φορά. Η αγωνία της πρεμιέρας. Είσαι καλύτερα. Εγώ σε συγχωρώ. Έλα. Έλα. Ας τους αφήσουμε για λίγο μόνους. Ναι. Καλύτερα. Είναι και αργά. Σε λίγο θα ξεκινήσει η παράσταση. Θα ειδοποιήσω και τους άλλους ότι είμαστε έτοιμοι. Πείτε τα εσείς. Μην αργήσετε όμως. Σήμερα είναι η πρεμιέρα μας. Καινούρια πόλη. Καινούρια πρεμιέρα. Καινούρια ζωή. Πάμε. Ναι. Μην ανησυχείς.
Θα θυμηθείς ξανά να ζεις έτσι. Μία άνθρωπος, μία τέρας. Τι θέλεις από μένα? Ό,τι θέλεις κι εσύ, ό,τι θέλα κι εγώ, ό,τι θέλαμε όλοι μας. Να ζήσουμε. Για πάντα. Μόνο που έπρεπε να πεθάνουμε πρώτα. Γιατί το έκανες? Γιατί με άκουσες? Γιατί σ' αγάπησα. Η δύναμη του ηλεκτρισμού θα μας έφερνε πίσω. Θα μας έδινε την αιώνια ζωή. Δεν θα φοβόμασταν ποτέ πια. Τον θάνατο και τα καταφέραμε. Θυμάσαι? Θυμάμαι. Τότε, το 1817. Το 1817. Όταν έγινε, έπρεπε να τα μάθουμε όλα. Ξανά. Από την αρχή. Την πείνα, τη δίψα, το κρύο. Την ανάγκη αστέγη. Να μιλάμε, να αισθανόμαστε. Ήμουν αυτός που είχε νικήσει τον θάνατο. Το δικό μου, τον άλλο. Τον αγαπημένο μου. Αυτός που ήταν εκεί. Όταν πήρες την πρώτη σου ανάσα. Όταν γύρισες από τους νεκρούς. Μ' αντίκρισες για πρώτη φορά στα μάτια. Τα λέω. Είναι ζωντανή. Είναι ζωντανή. Και οι άλλοι. Οι άλλοι χαίρονταν τη ζωή τους. Μοναχά εμείς είχαμε μια κόλαση μέσα μας. Εμάς δεν μας ήθελε ούτε Θεός. Πώς θα μας συγχωρέσουν αυτοί. Δεν υπέφερα να σου εγώ κι εσύ. Δεν έφταιγα. Και τώρα. Τι θα κάνουμε? Θα ζήσουμε. Μαζί, δύο τέρατα. Ξεκομμένα από τον άλλο κόσμο. Πως αυτό θα μας ενώνει. Θα ζήσουμε γεμάτη αγάπη. Και γεμάτη κόραση. Περίμενε! Θα μ' αγαπάς? Θα σε αγαπάω. Για πάντα? Στη ζωή. Και στο θάνατο. Και μετά?
alive, it's alive, it's alive.